Παντελή το γνώρισα πριν μερικά χρόνια. Ήταν τότε που όλοι μιλούσαν για το φαινόμενο ενός μουσάτου τύπου που τραγουδούσε με background την ντουλάπα του δωματίου του και που μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα τα τραγούδια του έγιναν viral. Και όπως θα πει να εμφανίζεσαι μπροστά μου στο ίδιο στέκι που βρισκόμασταν παλιά, μπορεί να χάνεσαι και στη δική του αγκαλιά, μπορεί να λιώνεις και με τα δικά του τα φιλιά. Η φωνή του ήταν καλή, ήταν πολύ καλή. Καλύτερη από ό,τι περιμένεις από έναν τύπο που στέκεται μπροστά σε μια κάμερα και σε ζητάει να τον ακούσεις. Θυμάμαι όλες εκείνες τις στιγμές που ζήσαμε. Λίγους μήνες αργότερα, και ενώ τα τραγούδια του είχαν αρχίσει να γίνονται το ένα μετά το άλλο τεράστιες επιτυχίες και οι πρώτες του live εμφανίσεις να γίνονται sold out, μου έκανε την τιμή να τον γνωρίσω από κοντά σε ένα υπέροχο διπορικό που είχα μαζί του στο Πήλιο για την εκπομπή «Όμορφος Κόσμος» και που θα ήθελα λίγο να μοιραστώ μαζί σας. Συνοδεύομαι, μου λες κι εγώ παιδεύομαι, να ξέρεις πόσο χαίρομαι που το ζήσα μαζί σου και αυτό. Συνοδεύομαι, μου λες κι εγώ παιδεύομαι, για μένα μόνο ντρέπομαι που ενοχλήσα τον έρωτα σου αυτό. Στάνε στοίχημα θα ξαναρθείς. Πάμε στοίχημα μακριά μου δεν μπορείς. Μετά από εκείνη την εκπομπή ο Παντελής με τίμησε με τη φιλία του. Και λέω με τίμησε γιατί μ' άφησε να τον μάθω, να τον θαυμάσω, να μοιραστώ μαζί του ωραίες στιγμές, αλλά και να πάρω από αυτόν πράγματα έτσι πολύ όμορφα, όπως ντομπροσύνη, ταπεινότητα, αληθινή φιλία. Ήταν ένας άντρας που είχε έναν αυστηρό κώδικα συμπεριφοράς, κόντρα στο Star System. Και ο Παντελής έγινε διάσημος στο Πανελλήνιο και κατάφερε να κερδίσει την αγάπη του κόσμου και την καταξίωση με τα τραγούδια του αλλά και το ήθος του, συναντηθήκαμε για άλλη μια φορά τηλεοπτικά. Για άλλη μια τελευταία φορά. Γεια σου φίλε. Γεια σας. Τι κάνεις? Καλά, μια χαρά. Έχεις άγχος? Πρώτη φορά στην τηλεόραση, είμαι λίγο αγχωμένος. Ναι, ξέρει, η αλήθεια είναι ότι έχει μιλήσει σε τηλεοπτικές κάμερες. Τα έχουμε πει και όταν έχω έρθει, αλλά σε στούντιο. Ποτέ. Πρώτη φορά. Τι να σου πω, τρομάζω και φοβάμαι. Νύχτες κακές δεν θέλω να θυμάμαι. Μένω εδώ γιατί τα όνειρα τα έκανα μαζί σου. Ισορροπώντας τη ζωή μου με στα κύματα. Μένω εγώ όλο το βράδυ να χαϊδεύω το κορμί σου, δίνοντας λύσεις στα μεγάλα μας προβλήματα. Μα για φαντάσου όλα τα ρούχα.